Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα γεμίσουμε τη μασουρίστρα μας. Το πρώτο που θα χρειαστούμε είναι μία κλωστή, την οποία τοποθετώ στην οριζόντια βάση της ραπτομηχανής μου. Ένα στοπάκι, χρησιμοποιώ το μικρό, ώστε να σταθεροποιηθεί η κλωστή μου και να μην φύγει από τη θέση της κατά το μασούριασμα. Και τώρα παίρνω την άκρη της κλωστής μου και ακολουθώ τα βήματα που μου δείχνει η ραπτομηχανή μου πώς θα περάσω την κλωστή για μασούριασμα. Η συγκεκριμένη δείχνει ότι πρέπει να περάσω από τον πρώτο οδηγό και στη συνέχεια από αυτή τη βίδα, δηλαδή από αυτή, και να στρίψω την κλωστή μου προς την θέση που θα μπει η πάσα. Έτσι, ένα. Να σιγουρευτώ ότι έχει στερεωθεί κάτω από τη βίδα. Πιάνω την άκρη της κλωστής μου, την μασουρίστρα μου η πάσα, και είπαμε ότι εδώ υπάρχουν τρύπες, οπότε θα περάσω την κλωστή μου εσωτερικά έτσι. Θα έρθω, θα την τοποθετήσω στην υποδοχή που είναι για μασούριασμα και θα ασφαλίσω. Κρατάμε κόντρα την κλωστή χωρίς να την αφήσουμε και πατάμε τον γκάζι. Αφού γεμίσουμε μια αρκετή ποσότητα, θα κόψουμε αυτή την κλωστή ακριβώς στη βάση της. Και μετά θα συνεχίσουμε το μασούριασμα.